οι πρεσβύτεροι ανάμεσα στον λαό, τον αγαπημένο λαό του Θεού, να εκφράσουμε και από τη θέση μας, από την ψυχή μας, από τα βάθη της ψυχής μας, ολοκαύριες ευχές προς κάθε έναν από εσάς και ολόκληρη την πατρίδα μας και όχι μόνο, ολόκληρο τον κόσμο, κόσμο που ακόμα δεν γνωρίζει τι θα πει Χριστός, να πρεσβεύσει η Παναγία έτσι ώστε παντού να απλωθεί το χαρμόσυνο μήνυμα του Χριστού, της αγάπης και της ενότητας. Αυτά πρεσβεύει ο Χριστιανισμός, αυτά πρεσβεύει και η Παναγία μας. Αν εξετάσουμε ιστορικά μέσα από κάποιες μη βέβαια αποδεκτές πηγές πληροφοριών για την εκκλησία μας, μη αποδεκτές, οι οποίες δεν επετράπησαν να εισέλθουν στον κανόνα της Καινής Διαθήκης, θα διαπιστώσουμε ότι η Παναγία μας χρονολογικά κοιμήθηκε το 44 μετά Χριστόν. Δηλαδή, κάποια χρόνια μετά τη στάτηση του ιού της, έτσι. Και από τη γέννησή του μέχρι τη στάτηση του, αλλά και το 44 μετά Χριστόν, που η Παναγία μας εκτιμήθη και μετέστη, δεν εκτιμήθη μόνο, δηλαδή δεν παρέμεινε νεκρή μόνο επί της νεκρικής κλίνης, αλλά παρουσία, όπως εικονίζεται και στις βυζαντινές εικόνες, παρουσία αγγελικών πραγμάτων και του ιδίου του Κυρίου, έρχεται η ψυχή της στους ουρανούς για να κατοικήσει μαζί με τον Υιό της στα δεξιά του. Ως πρέσβυρα, σήμερα λέμε η κοσμική, πρέσβυρα καλής θελήσεως της UNESCO, παράδειγμα. Δεν υπάρχει μεγαλύτερη πρεσβεία από την πρεσβεία μίας μάνας προς τον Υιό. Έχει παρουσία η μάνα προς το παιδί της. Το παιδί της θα την ακούσει. Γι' αυτό και έχουμε όλοι στηρίξει την επιφάνεια από την παρουσία μας, τη ζωή μας, τα πνευματικά χαρίσματα τα οποία πιθανώς έχουμε ή δεν έχουμε και θέλουμε να αποκτήσουμε. Είμαστε πιασμένοι, όπως έλεγε και ο Άγιος Παΐσιος, πιαστείτε από το μαθόριο, από το ρούχο δηλαδή, της Παναγιάς. Έχει να σύρει πολλούς ανθρώπους, ακόμη και ανθρώπους σαν εμένα, που δεν αξίζουμε για παράδεισο, μπορεί να μας δώσει την ευκαιρία και να μας σηκώσει εκείνη και να μας πάρει κοντά. Όταν την αγαπούμε, όταν την τιμούμε, όταν τη σεβόμαστε, όχι όταν την καθυβρίζουμε, όπως συνήθως συμβαίνει στην κοινωνική μας ζωή, ο Χριστός και η Παναγία, τα δύο τιμιότερα πρόσωπα της πίστεώς μας, να γίνονται αντικείμενο ύβρεως και χλεβασμού. Αυτό είναι παράδοξο, διότι δεν σέβεσαι την πίστη τη δική σου, δεν έχεις πίστη, δεν πιστεύεις πουθενά και καλά κάνεις δικαίωμά σου. Την πίστη του άλλου όμως είσαι υποχρεωμένος να τη σεβαστείς, διότι με τον ίδιο τρόπο εκείνος μπορεί να μην σεβαστεί την οικογένειά σου. Πώς βρίζεις την Παναγία και τον Χριστό, όταν ο άλλος δεν σου έχει βρίσει τη μητέρα ή τον πατέρα, πώς το δέχεσαι, πώς το πράττεις. Άρα λοιπόν είσαι τόσο λίγο πραγματικότητα. Παρ' όλα αυτά, η Παναγία είναι συμπολή και πρεσβεύει στον Χριστό μας για όλους. Για όλο τον κόσμο. Για τους πολέμους, για τους λοιμούς, για τους σεισμούς, για όλο τον κόσμο. Και πάντοτε, τηρώντας αυτό που έλεγε ο Γέροντας, να κρατιόμαστε από το μαχώριο της Παναγίας. Το μαχώριο είναι αγιογραφικά το εξωτερικό ρούχο, όχι το στιχάρι το οποίο χωράει, που συνήθως είναι μπλε χρώματος. Είναι το εξωτερικό ρούχο το οποίο εικονίζεται πότε κόκκινο, πότε ψινή, πότε. Το μαχώριο είναι αυτό ακριβώς που φοράμε εμείς οι ιερείς, αυτό ακριβώς από πάνω. Αυτό λοιπόν το εξωτερικό έντομα είχε κρόσια, εάν το παρατηρήσουμε στη Βυζαντινή αγιογραφία. Τα κρόσια αυτά έδειχαν μια αφενός ζωγραφική αρμονία, αφετέρου το κυριότερο και σημαντικότερο, έδιναν μια αξιοπρέπεια μεγαλύτερη στο πρόσωπο του τόπου. Ήταν πιο πολυτελές, δηλαδή το έντομο. Ήταν από πιο καλό, πιο όμορφο υλικό και πιο ακριβό. Η Παναγία μας λοιπόν επρεσβεύει, σύμφωνα και με την ευχή του Σεβασμιωτάτου μας,
να περιφέρει για όλο τον κόσμο, για κάθε έναν προσωπικά, για ανθρώπους που είναι άνεργοι, για ανθρώπους οι οποίοι είναι φτωχοί, για ανθρώπους οι οποίοι καταβάλλονται πάνω στο κρεβάτι της ασθενείας από την όποια ασθένεια τους κατέχει, να δώσει ο Θεός και η Παναγία μας, η διαπρεσιόν της, να ελευθερωθούν οι άνθρωποι αυτοί. Και έχω ξαναπεί πολλές φορές, είναι καλύτερο να εκλείψουν οι ιατροί και να μην έχουν εργασία, παρά να υπάρχουν άνθρωποι ασθενείς οι οποίοι ταλαιπωρούνται στο κρεβάτι του πόνου. Αυτές πρέπει να είναι οι ευχές μας για όλο τον κόσμο, για όλους τους ανθρώπους, καλούς και κακούς. Ο Θεός δεν ξεχωρίζει. Ο Θεός βλέπει την ενιαία την ανθρωπότητα, αλλά και κάθε έναν από εμάς ξεχωριστά. Ήθε η ευλογία της Παναγίας μας να απλωθεί σε όλο τον κόσμο η μέρα που είναι σήμερα και να θυμάστε κάτι. Ότι όπως στάθηκε σε όλους τους αγώνες τους ελληνικούς οι οποίοι αφορούσαν τα ιερά και τα όσια της πίστεως και των χωμάτων μας, των εδαφών μας. Όποτε η Ελλάδα πολέμησε, πολέμησε για να αμυνθεί το κυριαρχικό της δικαιωμάτων και κυρίως της πίστεως μας, της πίστεως των προγόνων μας. Και θα πει κάποιος, θα αναρωτηθεί, μα η πίστη των προγόνων δεν ήταν το 12ο. Ναι, ήταν. Αλλά απώντας ενώνεται το ελληνικό πνεύμα, η ελληνική διανόηση με τον χριστιανισμό, έχουμε τα τεράστια αυτά αποτελέσματα της συμπήξεως, θα έλεγα εγώ, της ένωσης δηλαδή, δύο ελληνικών που οδηγούν στο καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα και για τον πιστό, αλλά και για ολόκληρη την Οικουμένη. Το πνεύμα σε συνδυασμό με τα ψυχικά χαρίσματα είναι το σύνολο του ανθρώπου. Άρα λοιπόν ο χριστιανισμός, έχοντας και την θεογνωσία, αλλά και την θύραφη σοφία, όπως έλεγαν οι πατέρες, μπορεί να οδηγήσει τον άνθρωπο, τη μεμονωμένη προσωπικότητα, αν θέλετε, αλλά και ολόκληρη στη σοφία. Διότι συνεργάζεται ο νους, που είναι το κέντρο γνώσεως, ο εγκέφαλος, εκεί είναι δομημένα όλα τα νεύρα δοσμένα από τον Θεό. Γι' αυτό και λέω πολλές φορές ότι είναι ο άνθρωπος μια σοφά καλοδομημένη μηχανή. Εάν δεν λειτουργεί ο εγκέφαλος, ο άνθρωπος υπογράφεται ιατρικά ως νεκρός, εγκεφαλικά νεκρός. Διότι δεν υπάρχει εγκεφαλική λειτουργία, άρα δεν μπορεί το σώμα να ανταπεξέλθει στις υπόλοιπες λειτουργίες. Άρα λοιπόν το ελληνικό πνεύμα με την ορθόδοξη πίστη, νους, το ελληνικό πνεύμα, ορθόδοξη πίστη από εδώ, ενώθηκα και έκαναν τη σημερινή παρανομία. Παναγία και ο Χριστός να σας ευλογούν και σήμερα που η Παναγία μας ανεβαίνει στους ουρανούς, να χαρίζει σε όλους σας υγεία πάνω απ' όλα, μακροημέρευση, πνευματικά χαρίσματα τα οποία τα έχουμε όλοι μας ανάγκη. Πνευματικά χαρίσματα τα οποία όλοι μας τα έχουμε ανάγκη. Μετάνοια, που είναι σημαντικό, και πάνω απ' όλα την πλήρη ένωση του θελήματός μας με το θέλημα του Χριστού. Αυτό είναι η Παναγία μας. Είναι η πλήρη διήση, εισέρχεται ο πιστός προς το Θεάνθρωπο. Η Παναγία μας να σας ευλογεί και να σας δίνει ειρήνη, χαρά, αγάπη, μακροημέρευση και υγεία.